Γεια σου, γεια είμαι ο Άμ και σήμερα θα παίξουμε Need for Speed Heat. Και συγκεκριμένα θα αγοράσουμε το Ford Focus που έχει, για να δούμε χαρακτηριστικά, 0% σε 4,40 δευτερόλεπτα. Για πες όμως, τι θα το κάνεις? Θα το κάνω WRC. Δεν πάει να χάσει 100 ύπους, θα το κάνω WRC να δούμε πώς θα είναι. Max Tower είναι τέλος πάντων 440, Top Speed 266. Πολύ μέτριο αμάς, δεν μας αρέσει. Το Top Speed είναι καλιά όμως. Τέλος πάντων πάμε να το μπανιάσουμε. Για να το... ωραίο ήχο! Να βάλω το σπίτι. Να ράτσω λίγο κάμερα. Όχι. Αυτή. Αυτή. Τι θέλεις? Που είναι λίγο πιο χαμηλά. Εγώ δεν βλέπω καλά τον δρόμο με αυτή, εσύ βλέπεις, Είναι Ford Fiesta, δεν είναι το χαμηλό εκείνο που το αμάξι. Ωραία, φίλε, ωραία στροφή. Ξέρω για το map, bro. Εδώ είσαι σπίτι μου, σπιτάκι μου. Ωραία το πήγες, δεν παράσει. Για πάμε να το μπανιάσουμε, είναι πολύ μέτριο, οι ζάντες του δεν μ' αρέσουν και τόσο. Θα το κάνουμε ράλι όμως, Ναι. Πάμε να αρχίσουμε από performance. Από body πάμε. Από body. Όχι τι πάτσα. Αλλά δεν θυμάμαι πως είναι το WRC. Εντάξει, μωρέ, θα μας βγάλει εδώ και τα διάφορα. Ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Front canals. Από αυτά αρχίζεις, μωρέ, άλλαξε, κάνε κάπου. Η αλήθεια είναι ότι το WRC θυμάμαι έχει τέτοια front canals. Για άλλαξε κανένα καπό για αρχή. Το καπό, να θυμηθώ πως είναι το WRC. Όποιο θες μπορεί να βάζει και αυτό είναι ωραίο. Printed carbon, άμα θες να το συνδυάσεις και αυτό είναι ωραίο. Η αλήθεια είναι ότι στο ράλι έχουν το εργοστασιακό μάλλον. Όχι ρε εσύ, από φώτα θυμάμαι ότι έχουν αυτά. Κάτσε, για φτιάχνε τα φώτα η αλήθεια ότι θα το κουκλάρω μια στιγμή στην ναι. Αλλά έχει μπροστά, έχει καλό Να δεν μας αφήνει να βάλουμε αυτό που έχει στο WRC οπότε. Για να δούμε και φουσκώματα. Νομίζω αυτά έχουν, αλλά δεν είναι όμορφα. Βέβαια μπορούν να δέσουν και με πόρτες πιαϊνά και αυτά. Θα έχει τρελό customization αυτό το αμάξι μάλλον. Ναι, αυτό είναι. Έτσι το έχουμε κάνει ίδιο. Έχει από μόνο του καλιά φουσκώματα το αμάξι. Αυτό θα το σχολιάσω. Νομίζω έτσι είναι το WRC. Αυτό είναι το κομμά. Αυτό είναι. Ford Focus. Έχει ένα χούντιο, εντάξει. Δεν έχει αυτό ακριβώς. Το ίδιο είναι απλώς είναι με σχέδια. Έχει και τα φουσκώματά του εκεί. Φώτα για να το βάλουμε έτσι το λίγο φημέ στα φώτα. Για πάμε να δούμε τώρα σε τζάμι, είναι τελείως ανοιχτό. Έχει και αεροτομή πιο μεγάλη. Είναι λίγο φημέ, στο 87 θα το βάλει. Ανοιχτό αυτό είναι το τελείως ανοιχτό. Θα το, στο 87. Βάλτε και όπως άρεσε θα φτιάξουμε το δικό μας ράλι μας τώρα, μην περιοριζόμαστε. Το 87. Θες να το κάνεις και μπλε έτσι, μπλε με μαύρο και μπλε ζάντες. Θα το κάνω. Καθρέφτες. Έχει αυτούς από τη βέλια. Τους μικρούς, ναι. Τους carbon. Τους μικρούς δεν είναι, αλλά εντάξει μοιάζουν. Να πάμε τώρα εδώ. Όχι σύστημα τέτοιο. Απάνω έχει να του βάλει. Αεροτομή. Έχει τούμπανι. Δεν είναι αυτή. Έχει τούμπανι. Δεν το βλέπω καλά βέβαια, αλλά έχει. Εδώ είναι. Ναι, μπορώ να κάτσε. Περίμενε. Ποια είναι η ράγη? Όποια Speed Hunters έχει. Αυτή είναι η φόρτη εργοστασιακή. Ποια έχει? Αυτή πιστεύεις ότι είναι? Κοίτα. Να το τώρα το βλέπουμε σε πλήρη έτσι.
καινοτομία, κοίτα πώς είναι. Είναι τέτοια. Για γίνα λίγο στα τέτοια. πλάγια και εσύ, γίνα λίγο στα πλάγια. Πήγαινε το λίγο πιο πλάγια το αμάξι. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Α, δεν μπορούμε. Όχι αυτή πάντως. Για πάμε μία. Όχι αυτή. Όχι αυτή. Ναι. Για πάμε. Κάτσε εσύ. Αυτό. Τώρα πώς το πήγες πίσω, μόνο το πήγε. Ρε, και γυρνάει η κάμερα. Γυρνάει. Πήγαινε το λίγο πιο και το αμάξι. Εκεί. Κάτσε ρε, εσύ από εδώ να φαίνεται. Ας το λίγο. Ας το λίγο ρε μπαγασάκο. Από εδώ, επειδή το βλέπουμε από την ίδια μεριά, Να, αυτό σου λέω. θα στο Ναι. πω. Κοίτα, με αυτή μοιάζει. Για πήγαινε και στην... Όχι αυτή, εντάξει. Και με εκείνη μοιάζει. Αυτή πιστεύω. Όχι αυτή ρε εσύ. Όχι αυτή ρε εσύ. Αυτή Όχι αυτή. Ή αυτή είναι, ή αυτή. ή αυτή. Θες να βάλεις αυτή, αυτή μου φαίνεται. Βάλε αυτή. Ωραία. Sound system δεν έχει. Για να πάμε τώρα σε ποια είναι, έχουμε Αγιάτσι, Ζάντες. Αυτό έχει αυτές. Μοιάζουν, οι ίδιες είναι. Απλώς έχει σε μπλε μου φαίνεται. Για Λοιπόν. πήγαινε σε καμιά άλλη. Αλλά οι Λοιπόν. ίδιες είναι. Όχι, είναι δύο διαφορετικές. Απλώς είναι σε μπλε. Όχι, όχι. Δεν είναι αυτές με τίποτα. Δεν είναι ράλι αυτές. Όλο BBS βλέπω. Λογικά θα έχει και ράγε. Όχι. Αυτές είναι. Όχι. Είναι πολύ άκρη. Αυτές. Όχι, είναι πολύ άκρητες. Οι πρώτες του μοιάζανε πάρα πολύ. Οι άλλες δεν πρόκειται να του μοιάζουν με τίποτα. Όχι, Άκη, δεν είναι αυτές. Για να δούμε. Αυτή. Όχι. Για πήγαινε στην πρώτη. Η πρώτη του μοιάζει πιο πολύ. Τι να κάνουμε τώρα. Η εργοστασιακή. Ναι. Έχει εκείνη στην αρχή. Αυτή είναι, η ίδια είναι. Η ίδια είναι, ρε φίλε. Απλώς Εδώ είναι σε δεν έχει μπλε. το βαθούλιωμα. Ποιο καθόλου. Αυτό είναι το βαθούλιωμα. Και οι ίδιες είναι. Εντάξει, δηλαδή για λίγο είναι πιο ίδιες πάντως. Να τις βάψουμε και μπλε. Και έχει βάλει Μισελέν ελαστικά μας, εντάξει, εμείς θα βάλουμε ό,τι θέλουμε. Μπλε μπλε, καραμπλέ το έχει. Τέτοιο. Ναι. Τέτοιο και πρέπει να πούμε στο Φίνις και να το αγιάτσουμε. Φις. Εκεί, Φίνις. έτσι. Για να το αγιάτσουμε λίγο το... Όχι, δεν χρειάζεται γιατί γίνεται μόνο τώρα. Εμείς θέλουμε μπλε. Αυτό είναι. Α, Είναι λίγο πιο χαλιάσο, πράσινο. το πρώτο έτσι πως ήταν είναι μπλε. Αυτό θέλουμε, ένα μπλε. Ωραία. Όχι. Πως ήταν μπλε. Αυτό δεν είναι. Όχι. Αυτό Είναι μπλε. ακριβώς. Αυτό. Τέλος πάντων, ναι. Για να δούμε τώρα... Α, όχι, το ίδιο πρέπει να το βάλουμε εδώ. Αυτό, ναι, γι' αυτό δεν μου φαίνεται ίδιο. Ωραίο, τώρα ναι, μάλιστα, εντάξει, δεν καταλαβαίνω λίγο καλά. Δεν ξέρω καλά. Ωραία. Ναι, δεν το αλλάζει πολύ. Το πιάνο ποιο είναι? Του έχει να το ένα τέτοιο. Αυτό. Όχι αυτό. Για πήγαινε σε ένα άλλο. Θα σηκώσει και λίγο την κάμερα να το βλέπουμε λίγο. Σε αυτό. Ή βάλει το εκεί, ναι, μια χαρά είναι. Μπροστά κιόλας θα ήταν ωραίο. Αυτό. Ή αυτό, ή ποιο άλλο έχει. Αυτό. Αλλά βάλε το και πιο θέσιμο, εντάξει, δεν πρέπει. Αυτό είναι το Speed Hunters. Τώρα πρέπει να του βάλουμε Κάνε το και αυτό μπλε. ίδιο. Ναι. Ωραία. Πρέπει να είναι με κίτρινα από μέσα τέτοια. Κάτσε να το ρωτήσεις καμιά. Πάμε να τα βάψουμε. Τι Τώρα πες το έχουμε δει από ένα τέτοιο, έτσι. Αυτό ήτανε. Ποιο? Αυτό ή αυτό. Πρέπει να το κάνουμε κάτι εδώ. Εδώ μου φαίνεται πιο ανοιχτό, αλλά κάνε το κάπως, εντάξει, και θα δείξουμε. Για να το δούμε. Για να το δούμε, δεν το βλέπουμε όμως. Για να το δούμε. Αυτό είναι. Ναι. Πρέπει να κάνεις και το Ακριβώς αμάξι το πιο ίδιο. μπλε, ένα μπλε, γιατί τώρα μας ξεγελάει και το τέτοιο. Αυτό Ωραία. είναι μπλε για αριστερό, ξέρω.
Έχει γκρι τέτοιο από μέσα. Το Calipers είναι τέτοιο. Γκρι ή κίτρινο όμως είναι. Να βάλουμε σπίτι Hunters. Εμένα κίτρινο μου φαίνεται για να ταιριάζει, αλλά δεν το βλέπω καλά κι εγώ σε αυτή τη φωτογραφία. Προσπαθώ να βρω μια, αλλά δεν βρίσκω. Calipers, αυτό είναι. Ωραία, και να του βάλουμε και λιάστιχα. Tires, τι tires του έχει? Είδες, αυτό είναι το ίδιο πάντως. Εμένα μου φαίνεται ότι είναι κίτρινο μέσα το frame. Ποιο? Είναι Μισελένα, δεν ξέρω αν την λέω. Μισελένα. Βάλτε μία που να μας αρέσει. Θα έχει μία να το... Κάτσε, δεν έχει. Κάτσε, περίμενε, κάτι να το πηγαίνει να είναι και ράλι, ρε παιδί μου. Κάτσε, περίμενε. Τέτοια, Toyota. Μου φαίνεται δεν είναι ράλι αυτά. Αλλάζουν και κάπως αλλιώς. Αλλά δεν την βάζει τα Need for Speed μια φορά. Για πάρτε από την αρχή λίγο να έχει από μόνο του. Για πάμε να τα δούμε μία. I need for Speed Edition. Για πάμε να τα δούμε μία. Αυτό πιστεύω είναι ωραίο. Ωραίο είναι, θα το πηγαίνει πλάκα. Ωραία. Και στο stands. Και στον body για πήγαινε. Πρέπει να το βάλουμε στη μέση. Στη μέση. Μου φαίνεται πρέπει να είναι πιο ψηλό τώρα. Στο τέρμα ψηλό. Τέρμα ψηλό είναι το εργοστασιακό. Εκεί ήταν, εντάξει, κατέβασε το λίγο. Όχι, ένα κάμπερ. Όχι, καθόλου. Αυτό. Τέλος πάντων, χαμήλωσε το λίγο. Να που έχει ίσα που δεν φαίνεται καν. Για να στρίβει και κατέβασε το λίγο, για να δω. Save and change. Δεν είπαμε να το κατεβάσουμε λίγο. Τέλος πάντων, άστο εκεί. Άστο εκεί, ναι. Να είναι λίγο πιο ασφαλτό. Τώρα, paint and drive, community. Στο μπροστά μέρος πήγες αυτό εδώ πέρα. Να δούμε τι. Ένα WRC, έχει το game block. Εμείς θέλουμε όμως WRC. Εντάξει, μοιάζει το game block ή το master, μοιάζει. Έλαντε. Τσάπα πήρα μαζόμαστε τόσο. Έχει και το Red Bull. Ωραίο. Να, Red Bull έχουν όλοι. Κάτσε ρε παιδιά, ένα WRC. Να, αυτό είναι. Αυτό είναι, για. Περίμενε. Αυτό είναι BMW. δεν είναι στα χρώματα που θέλαμε. Αυτό είναι BMW Edition. Τα έχει αυτό. Είναι το BMW. Το Focus έβγαινε παλιά έτσι, και έβγαινε παλιά στο ράλι έτσι. Τώρα έτσι είναι. Γι' αυτό το φτιάξαμε έτσι. Αυτό μοιάζει με τον WRC πολύ. Για να το καταρχήν λίγο να δω. Λέει το Toyota Tires και εμείς το φοράμε τέτοιο όμως, δεν είναι σωστό δηλαδή. Εμείς το φοράμε Falcon. Στο βάλουμε το Toyota Tires. Είναι Speed Hunters αυτό που φοράμε. Falcon το φοράμε. Δεν φοράμε σε κανένα ρεάκι να δούμε. Τα εργοστασιακά τα Speed Hunters. Α, ναι, Falcon. Κάτσε, έχει τόσα πολλά, Τα πρώτα ήταν... Κάτσε ρεάκι, περίμενε. Είναι όλοι του κόσμου αυτά που έχουν ανεβάσει. Να, άμα δεις, κοίτα εδώ πως έβγαινε που λες, δεν είναι βέβαια. Το έχει φτιάξει κοντά ο άνθρωπος. Αυτό είναι ένα Ford που έβγαινε παλιά. Αυτό είναι WRC, κοίτα. Ναι, και αυτό, κοίτα, έβγαινε και Red Bull. Δεν είναι δηλαδή και πολύ. Αυτό κοίτα. Εντάξει, μπορείς να το Red Bull έχει αυτό, είναι Red Bull. Αυτό πρέπει να είναι. Όχι, και αυτό είναι ωραίο. Εμένα αυτό μου αρέσει περισσότερο για άλλη, να σου πω την αλήθεια. Πολύ ωραίο. Ωραία, ας βάλουμε αυτό. Πολύ καλό. Είχε κι άλλα. Μπροστά δεν μπορούμε να του βάλουμε τα φώτα σε αυτά που έχει, ρε παιδί μου, όλα αυτά. Καλά, τι έχει κι άλλα, έχει. Τέλος πάντων. Ωραίο είναι πάντως, γιατί το συνδυάσαμε και με την μπλε ζάντα που είχαμε βάλει εμείς, πολύ καλό. Και πάμε τώρα στο performance. Κινητήρα. Τι θα το κάνεις τώρα, να το τουμπανιάσεις εκεί? Ναι, αλλά σε ράλι. Για δείξε μου.
Για πάνω να του βάλει με λιάστιχα ράγι. Δεν πάει να το κάνει ό,τι του κάνει. Λοιπόν, εδώ στα καλιά tires. Πού είναι το ράγι? Ράγι tires. Το αυξάνει και ένα acceleration. Τέτοια. Ας το βάλουμε τα καλιά. Αναρτήσεις ράγι. Για τις καλιές, τις 5.000. Ναι. Ράλι. Του κατεβάζει πάρα πολύ. Για πήγαινε και στο κινητήρα του, γιατί θα μας τελειώσουν τα λεφτά από ό,τι βλέπω, Άκη. Για κάνε το εκεί πέρα μπανιάρι. Αυτός. Ωραία, εντωμεταξύ Nitro δεν έχει το WQRC, οπότε θα το βγάλουμε. Θα το βγάλουμε. Όχι, δεν θα έχει Nitro. Το WQRC δεν έχει Nitro. Τι να κάνουμε? Αυτό είναι το ράγι. Διαφορικό να του βάλουμε. Δεν υπάρχει και τίποτα άλλο, ναι. Ράγι. Ράγι εδώ. Είναι ένα acceleration. Για πάμε να το δούμε σε ράγι καταστάσεις. Εντάξει, αλλά για αγώνα δεν μας φέρει τώρα που του βγάλεις το κινητό μόνο. Αντί να του βάλουμε δύο μπουκάλες. Εντάξει, δεν θα είναι για αγώνα, θα είναι για διασκέδαση το αυτοκίνητο. Εντάξει, δεν το χρειαζόμασταν. Άμα παίρναμε για αγώνες, για να το χρειαζόμαστε και τέτοια πράγματα, δεν θα παίρναμε Ford Focus, θα παίρναμε κάτι άλλο. Ωραίο το κάναμε πάντως, ωραίο, και ο φίλος είχε ωραίο ράπ, ωραίο. Το έχει φτιάξει ωραία. Με το κόκκινο φως δεν δείχνει ωραία. Κοίτα πως ακούγεται τώρα, ακούγεται ράγι. Δεν το ακούς πιο ράγι. Αυτό να το δούμε και σε χώμα. Περίμενε, το απόλυτο τεστ ράγι. Κοίτα. Περίμενε. Να πάμε λίγο στο σπίτι. Γιατί έχω μια διαδρομή ράγι έχω να καλύψει. Κοίτα. Εδώ, από το σπίτι, βγαίνεις σε αυτό το στάδιο. Και κοίτα εδώ κάτι ράγι. Που θα το σάρουμε τις αναρτήσεις. Μπήκε και ωραία είδες. Ωραίο είναι ράγι. Θέλω να του πάω μια διαδρομή στα χώματα. Κάτσε κανένα μου. Σ' αρέσει? WRC γενικά βλέπετε. Άμα βλέπετε γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Ή έχετε πάει ποτέ. Εγώ έχω πάει μια φορά στο ΟΑΚΑ. Ναι, είδαμε Ford, Toyota και Hyundai. Το Ford το Puma, ναι, σωστά. Το Ford το Puma, Hyundai. Το Hyundai ήταν πολύ καλό και το Toyota. Και το Toyota, ναι. Ναι. Αφού μέχρι και το κανάλι μου έχει background Toyota. Δεν το έχετε δει? Είχα βάλει στόχο να φτάσω εδώ. Ωραίος προορισμός. Υποτίθεται ότι εδώ έχει κάπου δρόμο. Έχει χωματόδρομο κάπου. Να, υποτίθεται ότι αυτά και καλά είναι χωματόδρομο. Όχι, κάτι άλλο. Πού είναι χωματόδρομο? Πάντως μια χαρά πάει και στο τέτοιο, βλέπω γκαζόνι εκεί πέρα. Χωματόδρομο. Ας βάλουμε εδώ που είναι λίγο off-road καταστάσεις. Είναι off-road αλλά και ωραίες καταστάσεις, είναι ωραίες. Είναι WRC. Άιμα! Εντάξει, δεν είναι άιμα προφανώς. Ωραία άιμα τα κάνω δικό σου. Εδώ που έχει... Να, εδώ έχει άμμο. Να το τεστάρουμε στην άμμο. Δεν μας έπιθε να με. Για να δούμε και drift. Καθόλου καλό drift δεν κάνει. Δεν τριφτάρει καλά. Εκτός από χειρόφρενο. Με το χειρόφρενο τριφτάρει πολύ καλά.
κάτσε να μου πεις δεν είναι. Ωραία αυτά τα δυο. Είναι λίγο στενά για μένα. Αγία μου νιώθω λιές και παίζω άλλο game. Λιές και παίζω WRC 8, κάτι τέτοιο. Για να το τεστάρουμε και σε ευθεία με άσφαλτο. Θα πάει καλά, αλλά όχι σαν το χώμα πιστεύω. Όχι, γιατί δεν το έχουμε για χώμα, για άσφαλτο. Φενεράι. Τα ράι είναι τα πιο μέτρια μάτια πιστεύω. Τα πιο μέτρια και καλά. Μέτρια εννοώ ότι είναι λίγο άσφαλτο, λίγο χώμα. Α, ναι, το πάνε παντού. Και χωρίς προβλήματα όπως τα τζιπ που στην άσφαλτο καμιά φορά έχουν κάποια προβλήματα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ off-road. Πολύ καλά δεν πάει. Πολύ καλά πάει. Φτιαγμένος. Εσύ είσαι φτιαγμένος γι' αυτό. Δεν θα φτάνει τα γραφικά του. Παναγία μου. Ευτυχώς δεν το έκανα πολύ damage. Κάτσε ένας ανθρώπους εδώ στο σπίτι τους. Αυτός είναι ο χωματόδρομος. Να το σάκι. Κάνε το άλλο εδώ πέρα. Εδώ είναι τα WRC. Γι' αυτό γεννηθήκαν τα WRC. Γι' αυτό το λόγο. Στρίψε και εδώ. Κάνε ένα έτσι. Με 2 φορά στο γκάζι, έτσι, drift. Κατέβατε κάτι φορά. Περίμενε, δηλαδή, αν πάω εδώ δεν θα με αφήσει να πάω. Εδώ έχει ομίχλη. Κόβεις κάτι πορτάρι πλέον. Χαλιάρα μωρέ, εγώ έκοψα 13 χαρτάκια. Και για άλματα θα είναι καλό. Ναι, όντως. Να, για κάνε αυτό το άλμα, σου είχε ένα άλμα εδώ. Από πού είναι το τέτοιο. Πήγαινε από κάπου εκεί να το βρούμε. Δεν είναι. Πήγαινε λίγο πιο πίσω ρε, να το βρούμε. Λες να είναι από μπροστά κάπου. Όχι ρε, σε είμαστε δεν είναι από εκεί. Πήγαινε λίγο πίσω να το βρούμε. Από εκεί λες. Από την άλλη μεριά θα είναι και από εκεί πίσω πήγαινε να το δούμε. Πάμε εκεί που φοβάμαστε. Πάμε λίγο πετάει πίσω τόσο να το δούμε. φιλογίδια. Πάμε να δούμε αν έχει άλλο αγορά, δεν πρέπει να το κάνουμε. Είναι ωραίο που δεν έχει νήτρο γιατί είναι simulation. Γιατί πετάει όπως τόσο φιλογίδια. Δεν πετάει. Πού είναι το άλμα ρε, το βρήκαμε. Όχι. Πάμε λίγο πίσω να το βρούμε. Πού πίσω, να Πάμε λίγο, κάπου εδώ θα πάμε. Πάμε κι άλλο. Δεν βρήκαμε κανένα, όντως. Μακάρι να από αυτό το γκρεμό. Μπορώ να πέσω από εδώ. Εδώ βλέπω χώμα. Έτσι δεν τρέχουν τα WRC. Άγια σε πιο στενό δρόμο. Έχει διάφορες διαδρομές. Και είμαστε εδώ και με φάνε. Το μεταξύ τριφτάρει και χωρίς. Γιατί νιώθω ίδιας και παίζω άλλα games. Ωραίο ρε φίλε. Πάει τόσο καλά. Έλα, δεν στρέψεις τώρα πέρα. Πολύ καλά. WRC only! Τρέμει το controller. Επειδή πάω σε χώμα. Όχι, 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 όχι! Με την υγεία! Δεν πειράζει, πάμε να κάνουμε τέτοιο. Να δούμε τώρα πώς θα Δεν πάει. έχω και 10.000 να πληρώσω για να μην... Όπα, πρόσεχε. Δεν πειράζει, πήγαινε. Θα πάμε WRC. Πάμε να βρούμε ένα βενζινάδικο βασικά. Πάμε στην πόλη να βρούμε ένα βενζινάδικο.
Η αστυνομική δεν είναι WRC Edition. Άκη, πάμε ωραίος, πάω να βρούμε ένα βενζινάδικο, Άκη. Προς τα εδώ είναι η πόλη. Φύγε την πρόβευτη. Καλύτερα σε ασφαλτό πάει σε χώμα. Πάντως πολύ ωραία πάει. Άκη, κάποτε θα έχει ένα βενζινάδικο, δεν μπορεί. Να το έχει ευθεία. Προσφύγετε και ένας αστυνομικός μου σε πετυχεί. Έλα, να τώρα που δεν είναι το βενζινάδικο. Εδώ είναι, να το. Εδώ έχει και άπειρα βενζινάδικα. Κοίτα μπροστά σου τώρα, μην κοιτάς μόνο το χάρτη, αλλά escape, να το. Έλα, είναι και μέρα, μην ανησυχείς. Καθόλου δεν κοίταγα το χάρτη. Το κακό είναι ότι άμα με βρούνε τώρα πάει. Ωραία, πάμε μία ωραία διαδρομή στο σπιτάκι. Πού είναι το σπίτι? Εδώ, Έχει και εδώ, πιο κοντά. που έχει και ένα boost. Να πω έτσι. Συμφωνείς ότι είναι ωραίο που δεν βάλαμε boost? Εντάξει, εγώ θα το βάζα, γιατί... Ναι, είναι Rise. Το Rise έχει στην Nitro. Αλλά είναι και Need for Speed τώρα, τι να Εντάξει, κάνω. Need for Speed είναι, αλλά θέλουμε να το κάνουμε πραγματικό το Need for Speed. Από arcade θέλουμε να το κάνουμε WRC. Με αυτό το μάτσι. Όπα. Επειδή κάναμε αυτά τα τέτοια, πήγαμε σε 0. Οπότε άμα βρούμε αστυνομικό δεν μας κυνηγάει με τίποτα. Εδώ, Άκη, εδώ είστε. Εκτός και τον χτυπήσουμε. Ω, χωματόδρομος! Ολευθεία είναι, ολευθεία. Επειδή έχω ντυθεί WRC μου το λέει το game. Από εδώ πάντως δεν πρέπει να είχαμε έρθει ποτέ. Δεν έχουμε έρθει. Πού Είχαμε έρθει πάω? πριν. Ναι, αλλά καλά πας, ολευθεία. Γιατί? Why? Για το boost. Εδώ ρε. Α, έχει boost. Δεν πήγε να Να κάνουμε collect. Α, να το ναι ρε, εδώ. Πάμε. Γιατί μυρίζει έτσι WRC αυτός ο ήχος? Είναι WRC. Ως μπροστά έχει και τέτοιο εδώ πέρα. Όχι, άλμα εκεί πέρα. Speedrun άλμα. Αχ, τα χέρια μου ηρεμήσανε Ωραία, γιατί θα τα έτρεμε το controller. Day Ender! Μόνο στο Night το βγάζει. Πάντως, από αυτό το σπίτι που μπορούμε να ξαναβγούμε τώρα που έχει το άλμα να το κάνουμε. Το κάνουμε άλλη φορά. Όχι, άμα βγουν θα μας βγάλει από το αρχικό σπίτι. Α, ωραίο, ωραίο το φτιάξαμε. Μπράβο, Άκη. Στο customization και εδώ Α, βάλω το καμιά εξάτμιση. να μην πετάει καθόλου. Πετάνε ρε και τα τέτοια πετάνε. Να έρχεται πόσα πετάει και το σκέψου να του βάλει και πάρα πολύ. Κοίτα. Όχι, μην το βάλεις πάρα πολύ. Θα πετάει με κάτι Εντάξει, καταλάβαμε. Κάτω στη μέση που μας πήρες από τα αυτιά. έτσι. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Βγάζει τα λιγότερα φραγίδια αυτή τη στιγμή. Να το πάμε και ήχο metallic τον ήχο. Έτσι είναι τα WRC. Έτσι είναι τα WRC. Αυτός είναι ο ήχος. Seven Saints. Τι να το κάνουμε στα effects. Κόρνα. Για να δω. Έτσι δεν γονάνε τα WRC. Δεν ξέρω. Κάπως έτσι. Αλλά ωραίο πάντως, ωραίο να είστε τέτοια.
είναι να το αφήσουμε κάπου εδώ. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe για περισσότερα και time. Βασικά κάντε και ένα share και time.